Γεια σας παιδιά, είστε στο κανάλι Cute Amelia's Channel και σήμερα θα παίξουμε Brooks Haven. Θα κάνουμε μια ιστορία με τον Αλέξανδρο. Και έχει channel, το λένε Billy Boy. Κάντε του και ένα like και subscribe. Αρχικά να ξέρετε παιδιά, θα οδηγάω ένα σχολικό λεωφορείο. Τα παιδιά σταμάτησα από το τραπάσιμο. Τώρα κάνε ξανακλείστο. Πρέπει να πάω στη στάση. Πρώτη στάση εκεί. Για να δούμε, έχει κανέναν? Όχι, δεν έχει. Επόμενη στάση είναι κάπου κοντά στην αρχή. Πήγαινε στη στάση. Για να δω, εδώ είναι κανείς? Είναι ένα μικρούλι. Γεια σου. Γεια σου μικρούλι. Ωραία. Νομίζω έχει κάτσει, ωραία έχει κάτσει. Πού θες να σε πάω μικρούλι? Στο σχολείο. Στο σχολείο. Στο σχολείο θες να σε πάω? Εντάξει, στο σχολείο. Απλώς μίλα δυνατά, εντάξει. Έχει μια κοντινή στάση εδώ πέρα, είναι δίπλα από το σχολείο. Έφυγε, οκ. Εδώ πέρα θα παρκάρω τώρα, όποιος θέλει να έρθει ας έρθει. Τι είναι αυτό? Ωραίο. Αυτό θα είναι για εκδρομή. Αλλά τώρα εγώ θα πάρω το κανονικό σχολικό. Ναι, το ξέχασα, είμαι και δασκάλα. Θα έχω αργήσει. Μου κλέψανε το σπίτι. Αφού είχα ξεκλειδώτα. Γεια Σιλία. Γεια. Σήμερα θα μάθουμε για το τι κάνουν οι γάτες κάθε μέρα. Με παίρνει κάποιος. Ναι, παρακαλώ. Ναι. Αλήθεια? Τέλεια. Θα έρθει σήμερα? Ωραία, παρακαλώ να μου το κλείσετε. Ναι. Κλείστε το. Ναι, να το ναι. Ευχαριστώ, γεια. Τελείωσα όλα τα βιβλία και το τεστ. Να το δω. Για να δω. Σωστό. Ένα μικρό λαθάκι έχεις. Στην άσκηση H. Ένα ορθογραφικό έχεις λάθος. Αλλά δεν πειράζει. Θα σου βάλω τον... Μην το πάρεις. Και τα βιβλία. Τα βιβλία θα τα δω μετά. Μισό λεπτό.
βιβλίο να διαβάσω. Κοίτα τι πήρες. Ορίστε. Μόλις τελείωσε το βιβλίο. Τι πήρα? Γιάννη πήρε ένα αλφα. Εσύ Μαρίνα μου δεν τα πήγες και πολύ καλά. Έχεις πάρα πολλές ασκησούλες λάθος. Ορίστε. Αχα. Μπράβο. Και σε αυτό. Τελευταίο βιβλίο. Για να δω. Για να δω. Ωραία. Τέλεια, τέλεια. Τελευταίο βιβλίο. Μπράβο τους. Ωραία. Μια χαρά τα πήγατε παιδιά. Τώρα... διάβασα όλα τα βιβλία. Μπράβο. Ναι. Τώρα... Αυτά τα βιβλία. Τώρα πηγαίνετε παρακαλώ στο μάθημα στη σχολή, πώς το λένε, στο μάθημα κολυμβητηρίου. Θα έρθω κι εγώ για ώρα ανάγκης, επειδή λείπει ο κύριος σας να ξέρετε. Ναι, λείπει. Ωραία. Girls. Εδώ μέσα. Ωραία. Τέλεια. Έτοιμη. Δεν πειράζει την ώρα, δεν μπορώ να το βγάλω, δεν με νοιάζει. Ας πάω. Τι? Οκ. Για να προσπαθήσω να πήδηξω το μεγάλο. Ναι, είμαι ο πιο γρήγορος μαθητής. Τι? Καλέ πέφτετε εσείς από τα μικρά, πέφτετε από αυτά. Ναι, στη μέση απλώς από το μικρό. Μην πέφτετε από το μεγάλο, δεν κάνει. Μόνο οι μεγάλοι κολυμβητές, σαν εμένα μπορούν. Όχι στο μεγάλο. Είπα όχι. Ναι, όχι εδώ. Δεν πρέπει. Κακό. Κακό. Πρέπει εδώ. Εγώ θα κάνω το μεγάλο, επειδή ο κύριος Να αφήνει. κάνουμε έναν αγώνα. Εμείς σε δύο. Ναι. Οκ. Πάμε. Καλά, τώρα. Σε 5, 4, 3, 2, 1. Φτάνει. Οκ. Ήρθα κι εγώ. Άντε. Και σε 5, 4, 3, 2, 1. Σε κάνω που μπήκες. Μπήκα. Όχι, χωρίς φίλο. Κανονικά. Δεν μετράει, δεν μετράει. Εγώ δεν βούτυξα. Ένα, 2, 3. Έφτασα.
Ωραία. Ξανά. Όχι. Στριμμένο. Τώρα, παιδιά, πάμε να ντυθείτε. Τα αγόρια μαζί μου. Εγώ συνήθω έχω αυτά. Τότε δεν βγάζω. Περίμενε. Έλα λίγο μαζί μου. Όλα τα αγόρια μαζί μου. Boys. Ορίστε. Θέλω του. Δεν κάνουμε εκεί, μικρούλι. Τα κορίτσια κάνουνε και αν μπερδευτούν. Εδώ πέρα κάνουν τα αγόρια. Θέλω. Εντάξει, τέλος, εντάξει. Δεν ξέρω να ρωτήσω κανένα άλλο. Ωραία, τώρα Κλείνει το χέρι. θα ντυθώ κι εγώ. Ορίστε, ντύθηκα. Εγώ δεν. Πάμε. Θέλεις να μείνεις σπίτι μου? Τότε να κάνω λίγο μουσική. Τέλος. Έλα, μικρούλι, πάμε. Θέλεις να έρθεις σπίτι μου? Εγώ στον αέρα έπαιζα. Επειδή ήμουν πάνω. Ανέβω λίγο πάνω στο πιάνο. Κάτσε, όχι, εσύ ανέβα. Κατέβα και ξανανέβα. Δεν μου το δείχνει, κάτσε, φύγει. Δεν ξέρεις πού είναι το σπίτι μου. Κάτσε, έλα, θα πάμε μαζί. Εντάξει, εκείνη το λεωφορείο μου, έλα, μικρούλι. Θα φέρουμε και τα άλλα παιδιά. Αύριο έχετε εκδρομή. Όχι εκεί πάνω, μικρούλι. Χάρισες. Πώς μπήκε? Αν εσύ σου είχα δώσει τα παιδιά.
Περίμενε. Έλα μαζί μου. Πα. Μη. Πα. Ωραία. Μ. Άκου. Έχουμε ό,τι ρούχα θέλεις. Εδώ πέρα φορά ό,τι θες. Οκ. Και πάρε και κάνε 20. Θα λύσω τώρα. Εντάξει, μου αρέσει. Άρα αυτό. Γιατί δεν παίρνω λεφτά. Πάω λίγο στο τάπετ. Ναι. Για να δούμε. Άρα να αλλάξω. Μμμ. Οκ. Όχι, Γιούλη! Άλλαξε όσο πιο γρήγορα μπορείς. Γιατί. Γιατί περνάει μια πλημμύρα. Άλλαξα. Τι? Κάτω από αυτά είχα όλα αυτά. Έλα πάμε. Πάμε. Και θα κρυφτούμε. Παιδιά, να ξέρετε, εμένα με λένε έτσι όπως θα σας γράψω στο chat. Έτσι με λένε. Αν θέλετε, κάντε με φίλοι για να περάσουν και για να κάνουμε πολλά μαζί. Εντάξει. Εμένα εδώ με λένε τέτοιο. Θα σας γράψω και πώς λένε και τον άλλο. Εγώ. Α, εντάξει. Όποιος προλάβει. Αυτό. Sonic Book κάτω Αυτό είναι παύλα το σαρτά. username μου. Το όνομά μου είναι αυτό. Εσείς πρέπει να βάλετε το username. Δηλαδή το Sonic Book κάτω παύλα 444. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο. Ναι. Αντίο παιδιά. Αντίο. Καπά.